Είναι πολύ συζητημένο πρόσωπο σε ολόκληρη τη χώρα, διότι η δήλωσή του και η ενέργειά του προκάλεσε αντιδράσεις και είναι προφανές και είναι πολύ λογικό. Είναι ένα άνθρωπος ο οποίος εμφανίστηκε μια μέρα πριν από αρκετό καιρό και μας είπε ότι διαθέτει 600 περίπου δισεκατομμύρια δολάρια, προκειμένου να τα προσφέρει στο κράτος, στην κυβέρνηση και στον ελληνικό λαό για να αποπληρώσει το χρέος του. Βέβαια, πολλά ερωτήματα υπάρχουν και από προχθές που σας έχουμε πει ότι θα είναι κοντά μας ο κύριος Αρτέμις Σόρας, έχετε στείλει αρκετά email και αρκετά μηνύματα στην εκπομπή μας με διάφορα ερωτήματα, προφανή θα πω εγώ ερωτήματα, τα οποία θα τα θέσουμε στον κύριο Σόρα. Τον έχουμε στην τηλεφωνική μας γραμμή λοιπόν, ας τον υποδεχτούμε. Καλησπέρα σας κύριε Σόρα. Καλησπέρα κύριε Μαρέβη, καλησπέρα σε όλους τους συνέλληνες που μας ακούνε και ευχαριστούμε για την εκπομπή που μας χαρίζετε. Να είστε καλά. Πολλά ερωτήματα από τον κόσμο και από μένα, εύλογα ερωτήματα φαντάζομαι, διότι όταν ένας άνθρωπος βγαίνει και λέει ότι εγώ διαθέτω τόσα χρήματα και τα διαθέτω προς τον ελληνικό λαό ως δωρεά, ως ένα δάνειο ουσιαστικά άτοκο, είναι μια διαδικασία, μην μπλέξουμε με αυτό, προκαλεί από μόνο το αντιλαμβάνεστε κάποιες αντιδράσεις, καλές και κακές. Δεν είμαστε προκατηλημένοι. Θα συζητήσουμε λοιπόν όλα τα θέματα. Φαντάζομαι ότι και εσείς είστε ανοιχτός για να συζητήσουμε τα πάντα, έτσι. Βεβαίως. Λοιπόν, όχι μόνο αυτό. Είπατε ότι είμαι ένας άνθρωπος ο οποίος βγήκα και είπα. Όχι, δεν είναι έτσι. Είναι τελείως διαφορετικά. Πριν βγω και πριν πω οτιδήποτε, είχαν κανονιστεί όλες οι καταθέσεις, είχαν οργανωθεί τα πάντα σε 4 διαφορετικά κράτη, είχε ενημερωθεί η Ενωμένη Ευρώπη, είχαν ενημερωθεί όλη η Ευρώπη, δηλαδή είχε ενημερωθεί και ο κύριος Ντράγκη, ο κεντρικός τραπεζίτης της Κεντρικής Τράπεζας Ευρώπης, είχε ενημερωθεί ο κύριος Μπαρόζο, έχει ενημερωθεί η κυρία Λαγκάρτ επίσημα με φάκελο, και όταν λέμε ενημέρωση δεν εννοούμε μια επιστολή, μιλάμε για έναν φάκελο 100 σελίδες που έχει όλα μέσα τα πάντα, ακόμα και τα verification του αμερικάνικου δημοσίου ή της χώρας της εκάστοτε που έχει τα ομόλογα. Έχει πάρει όλους τους λογαριασμούς, γιατί υπάρχει συγκεκριμένος λογαριασμός, ο οποίος είναι 47 σελίδες και γύρω στις 35 που είναι της Κύπρου, όπου είναι συγκεκριμένος ο λογαριασμός που φιλοξενεί τα ομόλογα για τη συγκεκριμένη χώρα. Είτε για την Κύπρο, είτε για την Ελλάδα, είτε για οποιαδήποτε άλλη χώρα. Ναι. Με αποτέλεσμα δεν βγήκα και είπα, αφού είχαν γίνει όλες αυτές οι ενέργειες, έκανα μια ανακοίνωση και τα χρήματα ή τα ομόλογα θα έλεγα καλύτερα, αλλά τα ομόλογα είναι χρήματα, διότι ακόμα και το χρήμα που έχουμε στα χέρια μας είναι ομόλογο σε ομολογιακή. Προφανέστατα. Άρα εσείς αυτά τα λεφτά που λέτε ότι έχετε, δεν τα έχετε σε μετρητό, τα έχετε σε ομόλογα, που είναι όμως χρήμα, έτσι, σε κάθε περίπτωση. Το λέτε έτσι τόσο απλά, θα σας πω όμως για έναν παγκόσμιο νόμο. Υπάρχουν κάποια στάνταρ σε όλους τους λογαριασμούς και σε όλα στην οικονομική γραμμή του πλανήτη, αν το θέλετε. Ο έχων πάνω από τα 2 δισεκατομμύρια, προσέξτε τι σας λέω. Εάν είχατε κας 2 δισεκατομμύρια, παγκόσμιος νόμος και νόμος της Federal σας υποχρεώνει, εάν δεν τα κινήσετε μέσα στο χρόνο, σας τα κατασχέτουν. Προσέξτε τι είπα. Δηλαδή, αν είχατε 2 δισεκατομμύρια κας και δεν τα λειτουργούσατε, δεν τα κάνετε οποιοδήποτε finance, είτε MTNs, είτε medium term notes, είτε οτιδήποτε άλλο χρηματιστηριακό ή τραπεζικό προϊόν, είχε το δικαίωμα το κράτος που τα έχετε ή η παγκόσμια κοινότητα να στα κατασχέσει. Προσέξτε τι λέω. Με αποτέλεσμα, μην μου λέτε, ξέρετε, είναι σε ομόλογα, είναι σε cash. Το ομόλογο με το cash είναι το ίδιο πράγμα. Ωραία. Διότι το cash είναι και πάλι ομόλογο. Δηλαδή τι είναι τα λεφτά σου, είναι ένα ομόλογο που ομολογεί το κράτος που σου έχει δώσει τα χρήματα ότι πρέπει να σου δώσει αυτή την αξία. Ωραία. Και ότι επί τη εμφανίση είναι τα χρήματά σου. Σωστό είναι αυτό που λέτε. Μπράβο. Δεν διαφωνούμε σε αυτό καθόλου. Τι δουλειά κάνετε κύριε Σόρα? Εννοείται ποια δουλειά κάνω, όπως γεννήθηκα, τι τέχνη έχω μάθει. Για να σας γνωρίσουμε καλύτερα. Αν προσπαθείτε να συνδέσετε τη δουλειά μου με τα 600 δισεκατομμύρια, είναι λίγο ατυχής. Όμως δεν είναι 600 δισεκατομμύρια. Το κεντρικό μου συμβόλαιο που διαθέτω και που αυτό διοικώ είναι κοντά στα 3 τρισεκατομμύρια. Άρα τα 600 είναι λίγα μπροστά στα 3 τρισεκατομμύρια που είναι. 3 τρισεκατομμύρια. Βεβαίως, κοντά στα 3, είναι 2.800 και κάτι. Δολάρια. Είναι το κεντρικό συμβόλαιο, ναι βεβαίως, δολάρια. Μάλιστα. Άρα μην προσπαθήσετε να συνδέσετε τη δουλειά μου, αν το θέλετε, ή αυτά που ξέρω ή αυτό που είμαι. Πάντως πρέπει να ξέρετε ότι είμαι αυτός που πρέπει,
στην ώρα που πρέπει. Αν αυτό σας καλύπτει με το κεφάλαια που πρέπει, άλλωστε εγώ δεν ζήτησα δανεικά από κανέναν. Δεν ζήτησα τον ελληνικό λαό και από κανέναν να μου δώσει κάτι. Δεν ζήτησα από κυβέρνηση τίποτα. Δεν ζήτησα να μου αποδώσετε κάτι. Δεν ζήτησα χάρη, δεν ζήτησα τίποτα. Ζήτησα συγκεκριμένα. Πρέπει να τα παραλάβετε για τη χώρα μου. Είναι καθήκον μου αυτό που κάνω και ούτε τη λέξη ευεργεσία δεν ανέχομαι απάνω μου. Είναι καθήκον αυτό που κάνουμε αυτή τη στιγμή. Να κάνουμε ερωτήματα. Να κάνω λογικά ερωτήματα που προκύπτουν πάντως. Εγώ σας ρώτησα τι δουλειά κάνετε για να δούμε πώς ένας άνθρωπος έχει βγάλει 3 τρισεκατομμύρια. Εσείς πού τα βρήκατε αυτά τα λεφτά? Τι εννοείται που τα βρήκα? Σας είπα ότι υπάρχει ένα συμβόλαιο με το Αμερικάνικο Δημόσιο. Γιατί παραπέρα πρέπει να κανονίσουμε το εξής. Οτιδήποτε παραπέρα πληροφορίες χρειάζεται και δεν μπορώ να τις δώσω γιατί είναι confidential. Όμως, εμπιστευτικές. Βεβαίως είναι confidential. Είναι σαν να πω στην Αμερική τι ακριβώς έχω κάνει. Πάντως είναι από νόμιμες εμπορικές συναλλαγές με κράτος. Όλα μου τα χρήματα, είμαι ο μοναδικός θα έλεγα, έτσι για να φύγουν υποψίες. Όλοι κρύβονται. Η λίστα Lagarde έχει μέσα κρυμμένα ονόματα με χιλιάδες ανθρώπους οι οποίοι έχουν χρήματα κρυμμένα και μόνο σε μία τράπεζα. Γιατί όλη η λίστα Lagarde είναι από μία τράπεζα, την SHBC. Αν λοιπόν διανοήσετε στις άλλες τράπεζες πόσα χρήματα κρυμμένα υπάρχουν. Ο Σόρος λοιπόν δεν κρύφτηκα. Ήρθα και τα έβγαλα σε ντόνι λοιπόν τα ομόλογα και σας λέω και το εξής. Το ομόλογο μου απάνω λέει ότι δεν υπόκειται στον νόμο του πόθεν έσχες και δεν μπορεί να πληρώσει εφορία πουθενά στον πλανήτη για όσους δεν ξέρουν. Που σημαίνει είναι ένα ομόλογο φορολογημένο, το οποίο είναι στη βάση του χωρίς εφορία και χωρίς πόθεν έσχες. Άλλωστε το γράφει και επάνω. Οπότε με ρωτάτε πού τα βρήκα. Ναι, τα έχω πάρει από εμπορική νόμιμη συναλλαγή με το εκάστοτε κράτος. Τίποτα παραπάνω, τίποτα λιγότερο. Ναι. Εάν κάποια ανάλυση θελήσει είτε από την αμερικάνικη πλευρά, είτε οι ευθύνοντες που έχουν το φάκελο, ας την κάνουν. Ναι. Αν έχουν δικαίωμα να την κάνουν. Εντάξει, άλλωστε, το ομόλογο πάντως, για να ξέρουμε, είναι 37 σελίδες. Ωραία. Καταλαβαίνετε κύριε Σόρα ότι σας ρωτώ διότι προκύπτουν εύλογα ερωτήματα και από εμένα και από τους τηλεθεατές και καλό είναι να δίνουμε απαντήσεις. Ο τηλεθεατής, ακούστε λίγο, ακούστε αυτά τα εύλογα ερωτήματα. Θέλετε δηλαδή ο κόσμος, ο οποίος δεν ξέρει καν τι σημαίνει η παγκόσμια οικονομία. Ίσως δεν ξέρει και τι είναι το ομόλογο. Δεν ξέρει και τι ομόλογο είναι. Θέλετε λοιπόν να έχει εύλογα ερωτήματα. Μάλιστα. Στη αντίθετη περίπτωση, αν θα ερχόμουν να σας κάνω μια εγχείρηση καρδιάς, εύλογο ερώτημα θα ήταν να με ρωτήσετε πώς θα την έκανα. Ή απλά θα ξέρατε ότι είμαι αυτός που είμαι, ο χειρούργος που είμαι και θα καθόσασταν να σας την κάνω. Ή θα έπρεπε να σας αναλύσω και να γίνετε εσείς χειρούργος, οπότε αλλιώς εγώ δεν θέλω να μου αναλύσετε. Μισό λεπτό. Εγώ δεν θέλω να παρεξηγηθούμε. Εγώ δεν θέλω να μου αναλύσετε που τα βρήκα, ούτε να μου πείτε τι έχετε πουλήσει και τι έχετε αγοράσει. Δεν μας ενδιαφέρει αυτό. Εγώ ρωτώ, έρχεται ένας άνθρωπος. Μισό λεπτό, κύριε Σόρα. Υπάρχουν, λέτε από τον τηλεθεατή, εύλογα ερωτήματα. Δηλαδή, ο τηλεθεατής πρέπει να γίνει τι, ειδικός finance. Όχι, αλλά να ξέρει, αλλά να γνωρίζει ποιος είναι ο κύριος Σόρας που προσφέρει αυτά τα χρήματα. Και καλά κάνει. Θα αλλάξει από αυτό. Ο κύριος Σόρας ποιος είναι? Ακούστε λίγο. Ό,τι θέλιας είναι ο κύριος Σόρας. Έτσι θα το πω λίγο ακριβώς όπως το λέω. Ό,τι θέλιας είναι. Οι κινήσεις μας χαρακτηρίζουν. Τι θα μπορούσε άλλο να είναι ο κύριος Σόρας στη στιγμή που δίνω 100 χρόνια με 0 επιτόκιο? Τι άλλο θα μπορούσε να είναι από το να θέλει τη χώρα του και την Ελλάδα του και αν μη τι άλλο για να γίνει κάτι τέτοιο πια πρέπει να ενωθούν όλοι οι Έλληνες. Πρέπει να δω όλους τους Έλληνες ενωμένους. Και στο χέρι μου είναι να κάνω τι? Να πω δεν θέλω 600 πίσιο, καλά δεν μιλάμε για τόκο, αλλά μιλάμε ότι ίσως πω κάποια στιγμή ότι δεν θέλω τα 300 πίσω, δεν θέλω τα 200, δεν θέλω και τίποτα. Είναι πάντα στο χέρι μου. Άρα λοιπόν τι θα μπορούσε άλλο να είναι ο κύριος Σόρας? Χαρακτηρίστε τον όπως θέλετε. Τι άλλο θα μπορούσε να είναι κάποιος Σόρας, Βαγγέλης, Νίκος, οποιοδήποτε που θα κάνει αυτή την κίνηση με συγκεκριμένη συνεργασία, δηλαδή μνημόνιο. Το οποίο δεν σφίγγει και δεν αφήνει τη χώρα πουθενά. Μάλιστα. Λοιπόν, πετε μου λοιπόν τι άλλο θα μπορούσε να είναι αυτός ο άνθρωπος. Παρόλα αυτά, αφήστε με. Δείχτε μου λοιπόν την απέναντι μεριά. Εντάξει, έχουμε ένα κακό κύριε Σόρα. Δείχτε μου την καλή μεριά κύριε. Δείχτε μου την καλή μεριά. Εγώ δεν σας είπα ούτε καλό ούτε κακό πάντως. Όχι, το λέω μόνος μου. Κοιτάξτε, κάνω μια αυτοκριτική. Εγώ ρωτώ. Για να ξέρω και τι μου γίνεται και εμένα. Η δουλειά η δικιά μου. Κύριε Σόρα, μισό λεπτό. Η δουλειά η δικιά μου είναι να ρωτώ, να παίρνω απαντήσεις και ο κόσμος κρίνει βεβαίως έτσι και τους δυο μας σε κάθε περίπτωση και αυτά που λέτε γιατί είστε ο προσκεκλημένος μας. Και δεν έχω καμία διάθεση, πιστέψτε με, δεν έχω καμία διάθεση τώρα να αντιπαραθεθώ μαζί σας. Καλή την πίστη, σας έχουμε εδώ, σας φιλοξενούμε να μας πείτε την δική σας άποψη και την δική σας θέση. Μα εγώ δεν το κάνω για προσωπικό για σας. Και εγώ αυτή τη στιγμή δίνω μία χρειά για να καταλάβει ο κόσμος ακριβώς. Καλώς. Υπάρχουν λοιπόν αυτά τα χρήματα. Τα προσφέρατε στην ελληνική πολιτεία και η ελληνική πολιτεία δεν τα δέχεται. Όχι πολιτεία. Όχι, στην ελληνική δημοκρατία που για μένα είναι πάντα ο λαός και καμία κυβέρνηση. Ναι. Η κυβέρνηση, ξαναείπα, ότι είναι οι διαχειριστές του λαού που σήμερα αυτό έχει ξεφύγει και δεν μιλάμε για δημοκρατία, μιλάμε για μια
φεουδαρχική κομματοκρατία. Τα λεφτά είναι στο λογαριασμό της ελληνικής δημοκρατίας, που ο λαός έχει βάλει με την ψήφο του αυτούς διαχειριστές. Αυτοί οι διαχειριστές πρέπει να εκτελέσουν θεσμικά μία διαδικασία, να παραλάβουν. Να παραλάβουν. Τη στιγμή που αν δεν είναι καλά, ο κύριος Σούρας θα πάει εκεί που πρέπει. Δηλαδή υπάρχει μισό λεπτό. Υπάρχει λογαριασμός της ελληνικής δημοκρατίας και ποιος είναι αυτός, και εσείς έχετε καταθέσει εκεί αυτά τα ποσά και απλώς υπάρχουν, το βλέπουμε ότι υπάρχουν, αλλά δεν τα έχει τραβήξει κανείς από εκεί. Μα θα σας πω το αυτονόητο. Ακούστε τώρα. Ο λογαριασμός αυτός είναι με μοναδικό δικαιούχο την ελληνική δημοκρατία. Εγώ δηλαδή, για να τα ξαναπάρω πίσω, δεν έχω το δικαίωμα. Και το έκανα αυτό εσκεμμένα. Δεν είμαι τρελός, ούτε κουτός. Ήρθα εδώ για να τελειώσει και θα τελειώσει αυτή η διαδικασία. Δηλαδή ο λογαριασμός είναι μόνο στην ελληνική δημοκρατία. Δεν έχει δύο ονόματα. Δεν είναι του Σόρα του Αρτέμι και της ελληνικής δημοκρατίας. Ο Σόρας ο Αρτέμις τα έβαλε στην ελληνική δημοκρατία. Άρα τα χρήματα είναι μόνο της ελληνικής δημοκρατίας. Στην περίπτωση που η ελληνική δημοκρατία, δηλαδή ο λαός, πει ότι δεν τα θέλω, θα πρέπει αυτός να μου τα ξαναδώσει πίσω. Εγώ μόνος μου δεν μπορώ να τα ξαναπάρω. Ο λαός όμως βλέπετε ότι εκπροσωπείται, και έτσι είναι στις δημοκρατίες, εκπροσωπείται από ένα σύστημα και από μια κυβέρνηση. Αυτή η κυβέρνηση λέει ότι δεν υπάρχουν αυτά τα χρήματα. Δεν είπε κάτι τέτοιο ποτέ η κυβέρνηση, μην το ξαναπείτε αυτό. Ό,τι θα λέτε θα είναι επισημοποιημένο. Ποτέ δεν είπε η κυβέρνηση κάτι τέτοιο. Αυτό το λένε παπαγαλάκια, άφηρμοι άνθρωποι, άχρωμοι, ανόητοι. Η κυβέρνηση επίσης. Και βουλευτές της κυβέρνησης. Τι είπατε? Και βουλευτές της κυβέρνησης. Όχι, χωρίς καμία θέση. Οι βουλευτές δεν έχει άποψη. Αν δεν πάρει ακριβώς το φάκελο, δεν έχει άποψη. Όπως και οι αρχηγοί κομμάτων που έχουν επίγνωση της συγκεκριμένης. Τώρα όπως και στραφήκατε στη δικαιοσύνη. Η κυβέρνηση η ελληνική, αγαπητέ μου, εκπροσωπείται από συγκεκριμένα άτομα. Όλοι έχουν πάρει φάκελο συγκεκριμένο. Κανένας από αυτούς δεν είπε κάτι τέτοιο που είπατε, ότι δεν υπάρχουν. Δεν το λέει η κυβέρνηση αυτό. Επίσημα δεν έχει πει τίποτα η κυβέρνηση. Η κυβέρνηση απάντησε, κύριε. Και απάντησε και ο Υπουργός Οικονομικών. Και είπε ο Υπουργός Οικονομικών, ναι κύριε Σόρα, ακούστε τι είπε η κυβέρνηση. Ναι κύριε Σόρα, έχω βάλει τις κεντρικές μου υπηρεσίες όπως πρώτον την υπηρεσία δημοσίου χρέους, το Γενικό Λογιστήριο του κράτους και την Τράπεζα της Ελλάδος. Και στείλαμε εξώδικο εμείς και λέμε, παρακαλώ για το κατεπήγον του θέματος, καλέστε μας εντός 5 ημερών να εκτελέσουμε διαδικασία με τους τεχνικούς μας συμβούλους πριν υπογράφετε το μνημόνιο. Και αυτό δεν κατέστη δυνατόν. Βεβαίως μας έχει απαντήσει ο Υπουργός Οικονομικών επίσημα. Που σημαίνει σου απαντάει όταν υπάρχεις. Δεν σου απαντάει αν δεν υπάρχεις. Ναι. Επίσημα η κυβέρνηση έχει πάρει θέση. Το ότι κολυσιεργεί και ότι δεν μπαίνει στη διαδικασία, αυτό είναι μια άλλη ιστορία. Κανένας όμως από τους θεσμούς δεν έχει απαντήσει. Ούτε αρισπάγος, εσείς τότε γιατί καταφεύγετε στη δικαιοσύνη εναντίον όλων των πολιτικών αρχηγών και του Πρωθυπουργού? Διότι δεν κάναν το αυτονόητο. Διότι το αυτονόητο μια Βουλή, βάζοντας ότι η Βουλή είναι το ανώτατο όργανο του κράτους και δεν υπάρχει κάτι άλλο, έτσι όπως είναι θεσμοθετημένο τουλάχιστον στην Ελλάδα, έπρεπε να κάνει το αυτονόητο. Να γίνει μια διαδικασία η οποία όλη η Βουλή και να γίνει και θέμα στη Βουλή, το οποίο ποτέ δεν έγινε. Εγώ λοιπόν δεν τους κάνω μήνυση για εσχάτη προδοσία, παράβαση καθήκοντος και τους 4 πρώτους που βάζω για απιστία κακουργηματική. Εγώ κάνω για τα 600 που δεν πήρατε, προσέχτε. Εγώ δεν κάνω μήνυση ούτε για το Σύνταγμα, ούτε αν είναι καλός, ούτε αν είναι κακός. Θεσμικά το Σύνταγμα είναι αυτό. Βάσει του Συντάγματος, βάσει του νόμου του Συντάγματος, τους κάνω μήνυση. Που δεν πήρανε τα 600 και που βάλαν τη χώρα σε μια άλλη διαδικασία, ένα τρίτο μνημόνιο, ενώ είχαν τα χρήματα στο πορτοφόλι. Είπα, κύριοι, σας προκαλώ όποιον θέλει στην παγκόσμια αγορά να πτωχεύσει την Ελλάδα. Δεν γίνεται να την πτωχεύσει την Ελλάδα. Γιατί έχει λογαριασμό συγκεκριμένα ομόλογα. Και πρόσεξε, δεν έχει ομόλογα ούτε από τον Γκουαντάνεμο, ούτε από τη Σρι Λάνκα, ούτε από κανένα άλλο κράτος. Έχει αμερικάνικα ομόλογα. Ή μήπως ακούσατε κανένα Αμερική να σας πει τίποτα? Ή μήπως ακούσατε από καμιά πρεσβεία από καμιά Αμερική? Δεν έχουν φωνή αυτοί. Έχουν κάποιοι παπαγάλοι. Έχουν κάποιοι προδότες. Κάποια προδοτόσκυλα. Για φανταστείτε το λίγο. Σου είπε τίποτα η Αμερική? Για ποιο λόγο να σου πει? Πάντως κύριε Σόρα, μέχρι πού δηλαδή θα προσβάλλουν οι προδότες και τι? Εντάξει, ας μην κάνουμε αυτή την κουβέντα, γιατί αν εντωμεταξύ με ρωτάει ο κόσμος το εξής, στέλνουν και email και με ρωτάνε το εξής, ότι έχετε 3 τρισεκατομμύρια, άρα είστε ο πιο πλούσιος άνθρωπος του κόσμου, έτσι? Όχι, είμαι ο πιο φτωχός.
Κάνετε λάθος με τα νούμερα, έχετε μια εξοικείωση, γιατί τα μέσα μαζικής ενημέρωσης όταν παίζετε για 1 εκατομμύριο φωνάζουν τόσο πολύ για να φανεί ότι είναι μεγάλο νούμερο. Όταν μιλάμε όμως για μια καταστροφή της Ελλάδος με 550 δισεκατομμύρια, το λέμε τόσο σπινά, και οι ακαδημαϊκοί το λένε λες και δεν τρέχει τίποτα. Με αποτέλεσμα δεν δίνει την ένταση στο κάθε αντικείμενο. Ναι, εγώ ρωτώ το εξής, και οι τηλεθεατές ρωτούν το εξής, ότι πώς δεν σας ξέραμε τόσα χρόνια όταν είστε ο πιο πλούσιος άνθρωπος του κόσμου. Κάνετε λάθος, γιατί στα περιοδικά δεν μπαίνουν οι πλούσιοι, μπαίνουν οι ενάρκησοι. Στα περιοδικά δεν πας με τη φορολογική σου δήλωση, ειδικά στο φόρουμ των πλουσίων. Μπαίνει όποιος θέλει ή να φανεί ή να δείξει τον εαυτό του. Εγώ δεν θα φαινόμουν ποτέ και δεν υπήρχε και λόγος. Και σας λέω κάτι άλλο. Κανένα περιοδικό δεν δίνει. Πληρώνεις δε στο περιοδικό για να μπει ο κάθε πλούσιος υποτιθέμενος, ο οποίος κάποια στιγμή το βλέπουμε μετά να φεύγει και για χρέη και για να πηγαίνει βόλτα. Άφραγγι είναι. Πλούτος πραγματικός δεν υπάρχει στα περιοδικά. Η πραγματική πλούσιοι είναι σαν τη γιαγιά μου που έλεγε «Η αμαρτία, παιδί μου, και το χρήμα δεν φαίνεται». Μάλιστα. Άρα λοιπόν εκεί δεν είναι ο πλουσιότερος έχει τόσα, εκείνος έχει τόσα. Αυτή είναι όλη μπροστινή συγκεκριμένων πολυεθνικών. Θα φανταστείτε αυτό που θα σας πω, το JP Morgan, ο οποίος σήμερα είναι η πιο μεγάλη εταιρεία που 100 τρισεκατομμύρια χρωστάει το αμερικάνικο, η Αμερική και οι πολίτες της JP Morgan, που δεν ξέρω τι πούλησε σε αυτούς. Αλλά φαντάζεστε όταν πέθανε ο JP Morgan, είχε ένα διαμέρισμα στο όνομά του, το οποίο ήταν και χρεωμένο με υποθήκη. Αυτός ήταν ο JP Morgan. Σοβαρά. Άρα βλέπουμε κάποια χαρτοφυλάκια, βλέπουμε κάποιους ανθρώπους μαριονέτες παντού. Η πραγματική δυνατότητα δεν εμφανίζεται, δεν έχει λόγο, δεν έχει νόημα από τη στιγμή που η ελληνική κυβέρνηση, η ελληνική δημοκρατία δεν τέλος πάντων δέχεται αυτά τα λεφτά, δεν βγάζετε άκρη κι εσείς, δεν βγάζουμε άκρη κι εμείς, δεν βγάζει άκρη κανείς. Γιατί δεν κάνετε κάτι άλλο καλό για τη χώρα? Κάνω πάρα πολλά καλά. Γιατί δηλαδή δεν σκεφτήκατε να βοηθήσετε τη χώρα αυτή που τόσο αγαπάτε και θέλετε να της προσφέρετε πράγματα? Και αυτό είναι. Το λέτε τόσο έντονα, λες και δεν έχουμε κάνει κάτι. Το τι κάνουμε εμείς είναι μια στρατηγική δικιά μας. Δεν ξέρω τι έχετε κάνει. Εγώ μπορώ να σας πω. Αγοράσω μακαρόνια, παπούτσια, ρούχα. Μισό λεπτό. Κύριε Σόρα, μισό λεπτό. Αυτά εντάξει, δεν το ξέρω, δεν σας γνωρίζω προσωπικά, δεν ξέρω, μπορεί να έχετε κάνει πάρα πολλά και καλά. Δεν αμφιβάλλω. Εγώ λέω το εξής. Σκεφτόμασταν με την ομάδα, με τη δημοσιογραφική ομάδα της εκπομπής, ότι ένας άνθρωπος που έχει 3 τρισεκατομμύρια θα μπορούσε, και από τη στιγμή που το ελληνικό κράτος δεν δέχεται αυτή την προσφορά, ή τέλος πάντων δεν φαίνεται να τη δέχεται και να την προχωρά, θα μπορούσε να προσφέρει αλλιώς. Θα μπορούσε να κάνει. Λες τη λέξη 3 τρισεκατομμύρια, ενώ είπε ότι είναι ομόλογα και είναι ήδη κατατεθειμένη στην ελληνική δημοκρατία. Άρα δεν μπορώ να κουμπίσω αυτά τα ομόλογα σε κανένα λόγο παρά μόνο όταν ο ελληνικός λαός δεν θα τα θέλει να τα πάρουμε πίσω. Άρα δεν καταλαβαίνω, λέτε τόσα λεφτά. Εσείς λέτε λεφτά. Εγώ σας είπα ότι είναι εργαλεία. Μισό λεπτό. Ο ελληνικός λαός. Σήμερα είναι λεφτά, αύριο είναι ομόλογα. Ο ελληνικός λαός είναι μια πολύ πιο αφηρημένη έννοια, με την έννοια ότι εκπροσωπείται. Δεν υπάρχει ο ελληνικός λαός, εγώ να σας πω πάρτε τα πίσω, δεν μπορώ, δεν έχω τη δυνατότητα. Πρέπει να σας το πει αυτός που διαχειρίζεται το λογαριασμό, που είναι η κυβέρνηση. Προσέχτε τώρα, βέβαια, είναι η κυβέρνηση. Από την ώρα που θα σου πει όμως πάρ' τα πίσω δεν τα θέλω, θα πρέπει να έχει μια αιτιολογία για ποιο λόγο. Ίσως βρει και κάτι καλύτερο από μένα. Τέλος πάντων, έχετε βάλει αυτά. Εγώ θα σας πω ότι κακώς βάλατε 600 δισεκατομμύρια χωρίς να είστε κι εσείς μέσα σε αυτό το λογαριασμό για να μπορείτε να τα διαχειρίζετε όπως νομίζετε. Από την άλλη όμως, γιατί ενδεχομένως δεν έχουμε και εμείς εμπιστοσύνη σε αυτούς που θα διαχειρίζονται αυτό το λογαριασμό. Κάποιοι έχουν περισσότεροι σε εσάς ενδεχομένως. Από την άλλη όμως, θα έλεγε κανείς, και είναι εύλογο ερώτημα, γιατί δεν κάνατε επενδύσεις? Γιατί ας πούμε με τα δισεκατομμύρια αυτά ή με τα υπόλοιπα. Πάμε λοιπόν. Ωραία. Έλα εδώ, δηλαδή θα αγόραζα στη θέση σας 20 εργοστάσια σε όλη τη χώρα, θα απασχολούσα 20.000 κόσμο και θα με ευγνωμονούσαν οι άνθρωποι. Θα έδινα δουλειά. Με βοηθάς. Σήμερα με βοηθάς να παγιδεύσω το σύστημα. Να κάνω επενδύσεις πού στην Ελλάδα? Σε ποιους νόμους? Σε ποιους? Στους ληστρικούς? Άπα λοιπόν. Έλα εδώ να σου πω, αγαπητέ μου. Από το 1890 ιδρύθηκε ένας οργανισμός, ο ΚΙΣ. Δεν ξέρεις τι είναι αυτό, βέβαια. Το 1920 ο Βενιζέλος, ο ελληνότατος αυτός υπερήρωας της Ελλάδος, το έκανε πρόσωπο δημοσίου δικαίου. Δηλαδή το έκανε κράτος. Μέσα σε αυτό το κράτος το ελληνικό δουλεύουν άλλα 3 κράτη, τα οποία εσύ δεν τα ξέρεις. Αλλά ακόμα σήμερα κάνουμε εκπομπή μαζί. Αυτός ο οργανισμός λέγεται ΚΙΣ, Κεντρικό Ιταλικό Συμβούλιο. Όλος αυτός ο ΚΙΣ μέσα έχει τον 55 με 60% του εθνικού πλούτου της Ελλάδος. Σήμερα λοιπόν αυτός ο οργανισμός έχει δικαίωμα να φέρνει αφορολόγητα ό,τι θέλει, αδασμολόγητα, να μην πληρώνει ΦΠΑ, να μην πληρώνει τίποτα, να μην πληρώνει τίποτα. Παρά να παίρνει και από το κράτος μου ό,τι θέλει και έρχομαι να συναγωνιστώ εγώ επιχειρηματίας να κάνω επενδύσεις. Πού? Ναι, στην Ελλάδα που η μισή είναι αφορολόγητη. Μα εσείς τα χαρίζετε όμως. Κύριε Σόρα, ποιο λεφτά αυτό? Δεν ότι πιάσαμε ακριβώς την αιτία του κακού. Μισό λεπτό. Να κάνω επενδύσεις, να αγοράσω τι? Αυτό να το πει ένας άνθρωπος. Κύριε Σόρα, μισό λεπτό. Μια τελειωμένη τράπεζα.
Και πού ξέρετε αν έχω κάνει τέτοια θέματα? Μα δεν το ξέρω, ρωτώ αγαπητέ μου, δεν το ξέρω. Έχεις δίκιο, αλλά αυτά που πρέπει να κάνω τα έχω κάνει. Μισό λεπτό κύριε Σόρα μου, να σας απαντήσω. Και είναι στοχευμένες. Αν μου την έδινε αυτή την απάντηση που μου δώσατε, το γιατί να επενδύσω στην Ελλάδα υπό ποιες συνθήκες, που έχετε δίκιο. Αν μου την έδινε όμως ένας επιχειρηματίας ο οποίος κοιτούσε την τσέπη του μόνο, θα το καταλάβαινα. Εδώ έχω να κάνω με έναν άνθρωπο ο οποίος λέει: παιδιά, πάρετε 600 δισεκατομμύρια για τη χώρα μου. Άρα προσφέρει. Δεν κατάλαβες κάτι άλλο. Δεν κατάλαβες κάτι. Δεν τα δίνω στην κυβέρνηση στην αυτή την Ελλάδα. Τη δίνω σε μια Ελλάδα. Εγώ φαντάστηκα ότι θα δώσω 600 να σκλαβωθεί πιο πολύ η Ελλάδα. Πώς το καταλαβαίνεις? Έτσι όπως είναι με το υπάρχον σύστημα. Με το υπάρχον σύστημα. Ναι, αλλά σε αυτό το σύστημα τα χαρίζετε τα 600 δις. Όχι βέβαια. Ο ελληνικός λαός θα πάρει τα λεφτά του και θα κάνει αυτό που θέλει. Ωραία. Ο ελληνικός λαός είναι η δύναμη και είναι η εντολή σε όλους τους κυβερνώντες. Ναι, και σήμερα έχουμε ένα άλλο μεγάλο πρόβλημα. Δεν υπάρχουν κυβερνώντες Έλληνες στην Ελλάδα. Και δεν υπάρχει κυβερνώντας κανένας κατά την άποψή μας μετά από τόση διαδρομή που κάναμε που θέλει το καλό της Ελλάδος. Ή μήπως, πες μου έναν, θα εκτεθείς να μου το πεις. Μα δεν ξέρεις κανέναν. Κύριε Σορά, κύριε Σορά. Να τον αγκαλιάσω άλλο και να έρθει δίπλα μου. Άρα μου λέτε να κάνω επενδύσεις λέτε στην συνέχεια Ελλάδα. για εμάς. Τι επενδύσεις να κάνω? Λέτε συνέχεια εμείς και εμείς. Είναι κάποιοι, είστε ομάδα δηλαδή, έτσι, δεν είστε μόνος σας. Βεβαίως δεν είμαι μόνος. Είστε ομάδα. Επίσης... Όχι είμαστε ομάδα με την έννοια της ομάδας της Λέσχης. Με την έννοια ότι κάποιοι Έλληνες θέλουν να βάλουν τέλος σε αυτή τη διαδικασία, σε αυτή την Ελλάδα, που ποτέ δεν την είχαμε δικιά μας, που την κλέβανε. Εντάξει, σε κάποια που λέτε μπορεί να έχετε δίκιο. Άλλη πρόταση, ακούστε με τώρα, άλλη πρόταση. Πέρα από τις επενδύσεις μου απαντήσατε γιατί. Όχι, έχουμε και ένα άλλο θεμισμικό θέμα. Ξέρετε ότι είμαι ο ίδιος άνθρωπος με τις μετοχές Ανατολής. Το γνωρίζετε αυτό? Ναι, το ξέρω. Γελάγατε, κοροϊδεύατε. Είναι πολλά τα λεφτά. Γιατί είναι πολλά, ξέρετε? Όχι, δεν κοροϊδεύα ούτε αν μιλάτε προσωπικά. Γιατί πολλά μου κλέψατε, κύριε. Αν μιλάτε προσωπικά. Κύριε Σορά, 2 λεπτά. Αν μιλάτε προσωπικά για μένα, ούτε γελώ με τίποτα τέτοιο, ούτε γέλασα ποτέ. Έτσι. Απευθύνομαι σε τρίτο πρόσωπο, συγγνώμη. Μην το παίρνετε προσωπικά. Πώς να το παίρνω, οι δυο μας είμαστε. Αυτή τη στιγμή έχουμε ακροατές και στην κουβέντα πάντως είμαστε οι δυο, οπότε ας το μαζέψουμε στους δυο μας. Επίσης, θα ήθελα το εξής να πω. Γιατί δεν βοηθάτε τους Έλληνες με τα τόσα δισεκατομμύρια προκειμένου να αποπληρώσουν τα δικά τους χρέη άνθρωποι και να σωθεί η χώρα? Μια πρόταση είναι η εξής: να δώσετε ανάφημη. Άμα πληρώσει ο Έλληνας τα δικά του χρέη σε ένα τραπεζικό σύστημα που γεννήθηκε για να σκοτώσει οι Έλληνες. Δηλαδή. Ναι, αλλά κύριε Σορά, εσείς θα αλλάξετε, δεν έχετε όρο να αλλάξει το τραπεζικό σύστημα. Δεν με αφήνετε να απαντήσω. Όχι, να ρωτήσω, θα σας αφήσω όσο χρόνο θέλετε, αλλά δεν έχετε βάλει όρο να αλλάξει το τραπεζικό σύστημα. Τι δεν έχω βάλει όρο? Να αλλάξει το τραπεζικό σύστημα. Μα διαλύθηκε το τραπεζικό σύστημα, γιατί να βάλω όρο? Είναι διαλυμένο. Σήμερα οι τράπεζες έχουν πάρει πώς θα γίνει όμως, 350 δισεκατομμύρια. Αύριο το πρωί σε μια επίσημη κυβέρνηση ελληνική θα κάνει το αυτονόητο. Θα κρατικοποιήσει τις χαμένες τις τράπεζες που μου φάγανε, γιατί ο Έλληνας δεν χρωστάει σαν Έλληνας. Σήμερα τα 350 δισεκατομμύρια σου είναι επειδή έχεις δανειοδοτήσει τις τράπεζες. Πήραν οι τράπεζες τα λεφτά, τις οποίες δεν τα δώσανε ποτέ, και η εγγύηση είναι του ελληνικού δημοσίου. Άρα ξανακαλεί το φορολογούμενο να ξαναπληρώσει. Με βάση δεδομένων ότι η τράπεζα είναι πάντα φτωχότερη από σένα. Άρα η τράπεζα όταν ήθελε δανεικά να σου δώσει ένα δάνειο για το διαμέρισμα, δεν έβγαζε το πορτοφόλι γιατί ποτέ δεν είχε. Πήγαινε στην τράπεζα της Ελλάδος, έδινε με εγγύηση στο ελληνικό δημόσιο, έπαιρνε τα χρήματα να στα δώσει. Τα έπαιρνε με 1% και στα δανείζε με 6, με 7, με 8, με 10, με 100. Έτσι λοιπόν, ένα τραπεζικό σύστημα το οποίο είναι διαλυμένο, ας πάνε στο διάλογο οι τράπεζες. Τι φαντάζεστε, ότι δεν μπορούμε να ξανανοίξουμε μια τράπεζα να γουστάρουμε? Γιατί? Πού είναι το νόημα? Εγώ είπα από την αρχή, πρώτα οι τραπεζίτες πρέπει να πάνε φυλακή όλοι, ναι, και μετά να συνεχίσουμε. Βέβαια, εγώ θα σας πω ότι αν είχα 3-3 θα άνοιγα μια τράπεζα στην Ελλάδα με τους όρους που λέτε και θα το διέλυα το σύστημα. Δεν το ξέρετε αυτό τι έχω κάνει εγώ. Καλά, αν έχετε μια τράπεζα με καλύτερους όρους, να μας πείτε να έρθουμε σε εσάς. Άλλωστε, αν θέλετε, σε μια εκπομπή μας που είστε καλώς δεν έχετε παρακολουθήσει, γιατί είμαστε μόνο σε κανάλια, αν το θέλετε, του Αντάρτικου βγαίνουμε, αν το θέλετε. Έχουμε πει, έχουμε κάνει στην Ολυμπιακή πρόταση επίσημη. Μια Ολυμπιακή η οποία έχω ακούσει να το λέτε και αυτό για τα μεγάλα κανάλια. Έχω ακούσει να το λέτε και αυτό ότι είστε αποκλεισμένοι. Υπάρχει περίπτωση να δείτε τις επόμενες μέρες δημόσια εγγραφή. Γιατί εμένα δεν μου πουλάνε και τίποτα. Μια εταιρεία, ξέρετε, έχει πολλά πράγματα μέσα. Αν πάω και χτυπήσω μια πόρτα μιας εταιρείας, δεν ξέρουμε μέσα πώς την έχουν μεθοδεύσει. Μια μεγάλη εταιρεία μπορεί να έχει μέσα πολιτικά λεφτά, να έχει οτιδήποτε, με αποτέλεσμα να μην με θέλει εμένα. Οτιδήποτε χρήματα δώσω σε οποιαδήποτε εταιρεία, θα υπάρξει κάποιος έλεγχος. Δηλαδή δεν γίνεται να δώσουμε. Έλα, κύριε Σόρα, να σας πω κάτι. Είστε ένας άνθρωπος που έχετε 3-3 εκατομμύρια ευρώ ενδεχομένως, ο πιο πλούσιος του πλανήτη. Και το λέτε συνέχεια, κύριε, και δεν ξέρω τι ακριβώς θέλετε. Δηλαδή θέλετε να σας τα δώσω εσάς, τι θέλετε? Ρωτάτε, όχι, θέλω μισό λεπτό. Δεν έχω 3-3 εκατομμύρια. Αν ήσασταν ένας Έλληνας ο οποίος έχει αυτά τα λεφτά, είστε ένας Έλληνας μάλλον, που έχει αυτά τα λεφτά.
Γιατί δεν κάνετε κάτι για τη χώρα σας πέραν του να δώσετε αυτά τα χρήματα σε ένα λογαριασμό φάντασμα? Το να αγοράσετε, ας πούμε, αυτά που πουλούνται σε αυτή τη χώρα. Το να δημιουργήσετε νέες θέσεις εργασίας σε αυτό το σύστημα. Μα σε αυτό τα χαρίζετε όμως. Σε αυτό το σύστημα χαρίζετε λεφτά. Τι πάθαμε. Σε αυτή τη χώρα δεν υπάρχει κάτι να αγοράσω εγώ, αγαπητέ μου. Άσε που δεν μου πουλάνε τίποτα. Έκανα επίσημη προσφορά στο ΙΚΑ. Τι να αγοράσω δηλαδή? Λιμάνια, αεροδρόμια, τα πάντα πουλούνται. Τι να κάνουμε, τι πουλιέται? Ναι, άκουσα με. Δεν πουλιέται τίποτα. Έκανα σε κανάλι που πουλιόταν. Συγκεκριμένη πρόταση. Έδωσα τα λεφτά μου κατευθείαν και έχω 80 μέρες να μου απαντήσουν. Έκανα σε τράπεζες, έκανα σε πολλούς οργανισμούς. Τα οποία αυτά θα είναι εν καιρό, θα τα δείτε. Στην Κύπρο δηλαδή. Στην Κύπρο δηλαδή, εκτός από τα ομόλογα, κάνουμε και 5 προτάσεις με μετρητά. Τώρα, το τι πρέπει να αγοράσω σας λέω. Εδώ πέρα το σύστημα είναι πολύ κλειδωμένο. Δεν μπορώ να αγοράσω σας ώρα τίποτα. Κύριε Σόρα, έχετε συναντηθεί με τον κύριο Βενιζέλο? Έχετε να μου κάνετε μια πρόταση? Έχετε να μου κάνετε μια πρόταση? Πολλά. Έχεις να μου κάνεις μια πρόταση από αυτούς που λέτε δηλαδή? Μην μου λες να πάω να αγοράσω. Πολλές προτάσεις. Λοιπόν, έχω να σας κάνω πολλές προτάσεις. Ευχαριστώ. Πάμε. Όχι τέτοια πρόταση. Κοίτα. Πρόταση του αέρα δεν θα την κάνεις. Όχι αέρα. Πάμε λοιπόν, φέρε μου τον άνθρωπο στην Αγροτική Τράπεζα που πήρε για 75 εκατομμύρια να δώσω τα διπλά να την πάρω. Αλλά θα μου φέρεις την πρόταση στο τραπέζι. Όχι να μου τη λες στον αέρα. Σας λέω λοιπόν ότι ο Σόρας δεν μπορεί να αγοράσει στην Ελλάδα τίποτα. Εάν θα έπαιρνα την Αγροτική Τράπεζα, είχαμε κάνει από Αμερική 1 δισεκατομμύριο για την Αγροτική και δεν έγινε δεκτό. Και τελικά η Αγροτική πουλήθηκε για 75. Δεν αντιλαμβάνεστε ότι ο Σόρας δεν μπορεί να αγοράσει στην Ελλάδα τίποτα? Είναι κόκκινο πανί. Γιατί ό,τι αγοράσεις θα πας σε έλεγχο. Καλώς. Και κανένας δεν θέλει να μπω εκεί μέσα να ελέγξω. Μπορείτε να διανοηθείτε αν θα αγοράζω την Αγροτική Τράπεζα οι έλεγχοι ποιος θα άντεχε σε ελέγχους όταν ήταν και τα δύο κόμματα που έχουν πάρει χρήματα, 3 κόμματα εκεί μέσα, και θα έμπαινα εγώ να αγοράσω την Αγροτική? Κύριε Σόρα, είχατε συναντηθεί με τον κύριο Βενιζέλο στην Αμερική? Όχι εγώ, ο κύριος Λαμπράκης με τον κύριο Καριώτη. Μάλιστα. Το αποτέλεσμα της συνάντησης αυτής ποια ήταν? Ποιο ήταν? Ήτανε, θα έλεγα τη λέξη, τώρα στη μέση του δρόμου να αλλάξουμε αφεντικά. Μάλιστα. Το κλείνω Κατάλαβα τι λέτε. Έχετε σχέση με την ομάδα Ε όπως ακούγεται? Δεν ξέρω τι ακούγεται. Δεν ξέρω ποια ομάδα Ε. Είναι ερώτηση τηλεθεατή, αυτό το ρωτώ. Εντάξει, ο τηλεθεατής μπορεί να το θέλει. Εντάξει, δεν έχετε. Okay. Επίσης, σας λέω το εξής. Εγώ έχω όλη την καλή διάθεση και να πιστέψω αυτό που λέτε και να στηρίξουμε, γιατί όχι. Όχι. Να μην το πιστέψετε. Να το αναλύσετε μαθηματικά. Γιατί να το πιστέψεις? Σου είπα εγώ να το πιστέψεις. Το πίστευε και μη έρευνα. Το θέλω με όμικρον γιώτα το μη. Και όχι το μη με ήττα. Πίστευε και μία έρευνα σημαίνει πίστεψε, αυτό που λέω τώρα γιατί αν έχεις κάτι άλλο, και ερεύνησέ με. Σε αυτό το κομμάτι μπορούμε να συζητήσουμε. Ναι, να μην πιστέψεις τίποτα και να ερευνήσεις. Βάλ τα μαθηματικά και λογικά κάτω. Θα σας κάνω λοιπόν μια πρόταση. Καταρχάς, η πρώτη πρόταση είναι να έρθετε κάποια στιγμή κοντά μας και να αναλύσουμε όλα αυτά, να έχουμε περισσότερο χρόνο, να σας ακούμε και καλύτερα ακόμα και να μπορούμε να μιλήσουμε τέτα-τέτ για να τα αναλύσουμε όλα και να έχουμε και περισσότερη ώρα στη διάθεσή μας. Πολύ ευχαρίστως. Έχετε πάρα πολύ δίκιο. Δεν φαντάζεστε πόσο θέλω εγώ και οι ανθρωποί μου να έρθουμε. Υπάρχει τεράστιο πρόβλημα χρόνου, γι' αυτό και το κάνουμε τηλεφωνικά. Το κατανοώ. Φαντάζομαι ότι θα βρούμε το χρόνο σύντομα να το κάνουμε και αυτό. Δεύτερον, στην πρωινή μας εκπομπή, και ήδη εδώ το σύνορα, παίρνει πάρα πολλοί κόσμος ο οποίος έχει ανάγκη. Πολλές ανάγκες. Καθημερινές ανάγκες. Αν παρακολουθήσετε την πρωινή μας εκπομπή. Κοίταξε, θα σου εξηγήσω κάτι. Εγώ λοιπόν θα σας έλεγα, εσείς θα είστε διατεθειμένος. Εγώ έχω δηλώσει ότι δεν είμαι φιλάνθρωπος, δεν πιστεύω στη φιλανθρωπία και δεν υπάρχει λέξη φιλανθρωπία. Τη φιλανθρωπία την έχουν δημιουργήσει έτσι ώστε να βγάζει πάρα πολύ κακό. Πιστεύω στη φιλοζωία. Φιλόζωος υπάρχει. Φιλάνθρωπος δεν υπάρχει. Την ώρα που στο συνανθρωπό σου θα του κάνεις τη φιλανθρωπία, αυτόματα τον βάζεις σε μια κατώτερη μοίρα, έρχεσαι εσύ σε μια ανώτερη μοίρα και αυτό δεν μπορεί να γίνει στο ανθρώπινο γένος και δει στο ελληνικό. Ναι, εντάξει, αλλά πέραν τούτου. Περήφανο γένος. Αλλά η φιλανθρωπία δεν είμαι ο άνθρωπος της φιλανθρωπίας. Βρέστε αλλού. Αν λοιπόν σας έλεγα εγώ αύριο να καταθέσετε έναν λογαριασμό 5.000 ευρώ για τους ανθρώπους αυτούς που με αποδείξεις έχουν τεράστια προβλήματα, θα μου λέγατε όχι, επειδή δεν είστε φιλάνθρωποι. Όχι, μα δεν μας ενδιαφέρει, δεν με ενδιαφέρει καν η φιλανθρωπία. Δεν τη βλέπω καθόλου. Δεν υπάρχει φιλανθρωπία. Με ενοχλεί η λέξη. Μάλιστα. Αυτό δεν υπάρχει. Υπάρχει όμως μια Ελλάδα που έχει 600, το οποίο θα το διαιρέσει κάθε Έλληνα. Σήμερα κατά κεφαλήν εισόδημα στην Ελλάδα χρωστάνε 37.000 το κάθε άτομο. Λοιπόν, κύριε Σόρα, εύχομαι να τα πούμε από κοντά. Σύντομα να σας το επιτρέψει το πρόγραμμά σας και να είστε εδώ κοντά μας να τα πούμε αναλυτικότερα. Να είστε καλά. Σας ευχαριστώ θερμά. Στο επανακούιν. Γεια σας. Πάμε σε διαφημίσεις. Επιστρέφουμε σε λίγα λεπτά.